ξεκινήσουμε. Από πού να ξεκινήσουμε, το θέμα μεγάλο. Ηλεκτρονικές συσκευές, διαδίκτυο και παιδιά. Όχα, μαν! Όσοι έχουμε παιδιά στο σπίτι που έχουν λίγο. Θα μου πεις, και τα μικρά ασχολούνται. Έχουμε τις αγωνίες μας, έχουμε τα άγχη μας, μας βγαίνουν όλες μας οι ενοχές. Τι να κάνω, να τα αφήσω να παίξει, να μην τα αφήσω να παίξει. Πόση ώρα να τα αφήσω, του κάνει καλό, του κάνει κακό. Πώς θα το ελέγξω. Έχω και άλλες ερωτήσεις, πώς είναι εσύ. Δεν πάρω τα μούτρα. Έτσι, είναι πολύ δύσκολο. Γεια σου, Ατρίνη. Καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Είναι πολύ δύσκολο τελικά να είναι κανείς γονιός στην ψηφιακή εποχή. Και είναι ιδιαίτερα δύσκολο γιατί όλο αυτό μας βρήκε λίγο απροετοίμαστους. Η ανάπτυξη του διαδικτύου ξεπέρασε κάθε φαντασία. Και το πιο δύσκολο είναι ότι δεν έχουμε εμπειρία από τα παιδικά μας χρόνια. Δηλαδή για θέματα όπως τι ώρα θα κοιμούνται τα παιδιά μας, τι θέλουμε να τρώνε για την εκπαίδευσή τους. Τα περισσότερα τα έχουμε αποφασίσει από τότε που ήμασταν οι ίδιοι παιδιά. Δηλαδή αν οι γονείς μας... Μας άρεσε αυτό που μας κάνανε, υποσυνείδητα, το υιοθετήσαμε. Ναι. Αν δεν μας άρεσε, είμαι εγώ στο παιδί μου, δεν θα το κάνω. Τουλάχιστον ήμασταν σίγουροι για τις επιλογές μας αυτό. Ναι. Καλές, ναι. Κακές, λέω, αυτό είναι. Η μαμά μου με έβαζε πολύ νωρίς για ύπνο, εγώ θα είμαι πιο χαλαρή στα παιδιά μου. Το έχω προαποφασίσει. Για το πώς και πόσο θα χρησιμοποιούν τα παιδιά ηλεκτρονικές συσκευές, δεν μας άφησαν πρίκα οι γονείς μας να την έχουμε ως εμπειρία και να μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις. Αυτό μας οδηγεί στο να βάζουμε λίγο τον αυτόματο πιλότο. Δηλαδή στην εύκολη λύση. Αναταράξει πολλές όμως έχει αυτή η πτήση, ναι. Ροδούλα. Πάμε λίγο που πάει ο άνεμος. Και βλέπω, ας πούμε, ότι δεν έχουμε και μία. Να πεις ότι έχουμε αυτή την πληροφόρηση ότι πρέπει να γίνει έτσι. Υπάρχει μία σχετική πληροφόρηση. Ότι καλό είναι τα παιδιά μέχρι αυτή την ηλικία, π.χ. να απέχουν, μετά να έχουν αυτό το χρονικό διάστημα έκθεσης και αλληλεπίδρασης με τις ηλεκτρονικές συσκευές και πάει λέγοντας. Αλλά και εσύ πάλι δεν είσαι τόσο σίγουρος, ακριβώς δεν έχεις την εμπειρία. Και τη μία το κάνεις έτσι, την άλλη το κάνεις αλλιώς. Τα παιδιά βλέπεις ότι εκτροχιάζονται σε χρόνο ντετέ. Καταλαβαίνεις το πρόβλημά μας, ε? Είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα γιατί η χρήση ηλεκτρονικών συσκευών είναι και κοινωνικά αποδεκτή, κοινωνικά επιβεβλημένη και πρακτικά επιβεβλημένη. Δεν γίνεται να είμαστε χωρίς. Οπότε είναι δύσκολο το πού είναι το μέτρο. Και αυτό που λες ότι υπάρχει γνώση, ίσως εσύ επειδή είσαι μια ενημερωμένη μαμά. Γενικά νομίζω ότι οι γονείς δεν... Δηλαδή υπάρχει μια άγνοια του κινδύνου. Και αυτό το εντόπισα τώρα τελευταία πιο έντονα. Γιατί από τη μια λέμε είναι βόλεμα. Και είναι σίγουρο ότι στις μέρες μας όλοι οι γονείς θέλουν λίγες ώρες ησυχίας. Κάτσε δηλαδή... τώρα και εσύ να παίξεις. Ναι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Όλοι θα παραδεχτούμε ότι ένα παιδί μπροστά από μία οθόνη είναι ένα ήσυχο παιδί. Για να μην πω ανύπαρκτο παιδί. Οπότε είναι πολύ δελεαστικό αυτό για να έχουμε λίγη ώρα ησυχίας. Όμως αυτό θα το πετυχαίνουμε πάρα πολύ ωραία και με λίγο υπνοτικό στο γάλα ή στο χυμό. Δεν το κάνουμε, όμως ξέρουμε ότι είναι κακό. Ακριβώς. Ξέρουμε λοιπόν ότι το υπνοτικό βλάπτει το παιδί μας, άρα δεν το κάνουμε. Γιατί το κάνουμε τόσο εύκολα με μια ηλεκτρονική συσκευή? Αυτό λοιπόν, κάνει η ηλεκτρονική συσκευή τελικά? Γιατί εντάξει, τις έχουμε ψηλοδαιμονοποιήσει. Νομίζω ότι τις έχουμε υποτιμήσει. Είναι ακόμα χειρότερο. Ναι. Είναι άκρο αθιστικές. Έχουν πολύ ακτινοβολία. Σε μικρές ηλικίες, σε παιδάκια δηλαδή πριν το σχολείο ή ακόμα πιο μικρά, γιατί βλέπουμε ότι όσο πάει, πέφτει η ηλικία που χρησιμοποιούν τα παιδιά οθόνες. Με το που μπορεί να κρατήσουν στα χέρια τους κάτι, βλέπεις παιδάκια. Δεν θυμάμαι και από ποια ηλικία γίνεται όλο αυτό. Τέλος πάντων, μπορούν να εστιάσουν για λίγο. Βλέπεις μωρά στο καρότσι και είναι με το κινητό και βλέπουν αυτό. YouTube, ξέρω εγώ τι θα δουν. Αυτό. Εκεί τι συμβαίνει. Βλάπτει πάρα πολύ και τη σωματική και την ψυχική του υγεία. Βλέπουμε στην Αμερική πάρα πολλά κρούσματα, περιπτώσεις που πάνε στον αναπτυξιολόγο γιατί το παιδάκι δεν μπορεί να περπατάει σωστά, δεν μπορεί να ανεβοκατεύει τη σκάλα, δεν επικοινωνεί. Το πάνε με συμπτώματα που νομίζουν ότι έχει αυτισμό και τελικά αποδεικνύεται ότι απλά δεν του δώσαν την ευκαιρία να αναπτυχθεί. Δηλαδή με το να κάθεται πολύ μπροστά σε μια οθόνη δεν ανέπτυξε τις κινητικές δεξιότητες που έπρεπε, δεν ανέπτυξε την επικοινωνία, τις συναισθηματικές δεξιότητες και το παιδί έμεινε πίσω αναπτυξιακά, του στερήθηκε η παιδική του ηλικία και είναι ένας χαμένος χρόνος που δεν θα τον ανακτήσει ποτέ.
το εθίσαμε σε κάτι που όλη του τη ζωή θα προσπαθεί να απεξαρτηθεί. Και όταν λέμε εθισμός, Ρδούλα, συγγνώμη σε διακόπτω, είναι απλά για να περιγράψουμε ότι το παιδί μας θέλει απλά πολύ και του αρέσει πολύ να είναι μπροστά σε μία οθόνη, ή πραγματικά δημιουργείται μέσα στον εγκέφαλο αυτή η συνθήκη που όντως έχει εθισμό, όπως τον εθισμό στα ναρκωτικά ή στο αλκοόλ ή στο κάπνισμα. Ναι. Όχι, δεν είναι μεταφορική η έννοια του εθισμού. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και οι ειδικοί στις εξαρτήσεις δεν ξεχωρίζουν καθόλου το διαδίκτυο και τις ηλεκτρονικές συσκευές από τα ναρκωτικά, το αλκοόλ και το τζόγο. Να τα. Η απεξάρτηση είναι η ίδια διαδικασία, είναι φόρο ζωής. Ίσα-ίσα που το βλέπουν και πιο έντονα, το διαδίκτυο έχει αποδειχθεί ότι αλλάζει τη δομή του εγκεφάλου, άρα είναι πιο δύσκολη η απεξάρτηση. Και είναι και πιο δύσκολη διότι υπάρχει γύρω μας. Θα υπάρχει πάντα, είναι μέσα στο σπίτι μας. Το παράδειγμα της Κίνας δείχνει ότι εκεί λειτουργούν 250 bootcamps, τύπου κλινικές απεξάρτησης για παιδιά εθισμένα. Παιδιά, για ανήλικους. Ανήλικους. Έχει περίπου 24 εκατομμύρια ανήλικους εθισμένους στο διαδίκτυο. Ο αριθμός δεν είναι τεράστιος επειδή μιλάμε για την Κίνα. Όμως τα παιδάκια είναι και σε πολύ μικρές ηλικίες. Η θεραπεία είναι και φαρμακευτική αγωγή και άσκηση και ψυχοθεραπεία. Και αυτά τα παιδιά μπορεί να περνάνε και 3, 4 και 5 μέρες σε ένα ίντερνετ καφέ χωρίς να σηκωθούν από τη θέση τους, φοράνε πάνες. Και αν αυτό δηλαδή μας φαίνεται... πολύ συνειδητά έχουν βάλει τον εαυτό τους σε αυτή τη διαδικασία. Έχουν εξαρτηθεί, μιλάμε πλέον για ασθένεια. Όπου αυτά τα παιδιά τι ακριβώς κάνουν μπροστά στην οθόνη? Παίζουν ηλεκτρονικά παιχνίδια. Και για να μην χάσουν την απόδοσή τους, δεν σηκώνονται από την καρέκλα τους, ενίοτε εθίζονται στον ηλεκτρονικό τζόγο, αλλά στην Κίνα κυρίως είναι τα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Και αν νομίζουμε ότι αυτό είναι μακριά από τη χώρα μας, η Ελλάδα είναι δεύτερη στον εθισμό. Μπράβο. Στην Ευρώπη, μετά την Αγγλία. Και πέρυσι το Παίδων δήλωσε ότι έχει νοσηλεύσει 500 παιδιά ηλικίας 4 έως 9 ετών. Και στο μέλλον, λυπάμαι, αλλά δεν θα φτάνουν οι μονάδες που έχουμε στην Ελλάδα. Ρδούλα, το τετράχρονο, τι εθισμό έχει προλάβει να αναπτύξει? Πόσο εύκολο είναι γι' αυτό, π.χ. να συμμετέχει σε ένα ηλεκτρονικό διαδικτυακό παιχνίδι, ξέρει να το κάνει, ή κάποια άλλη λειτουργία μιας ηλεκτρονικής συσκευής συνδεδεμένη με το διαδίκτυο το έχει εθίσει με κάποιο άλλο τρόπο? Ναι. Η επιρροή που υπάρχει στο παιδί, στο πικρό παιδί, δεν έχει τόσο να κάνει με το τι ακριβώς παίζει, αν και υπάρχει διαφοροποίηση, έχει να κάνει καθαρά με την οθόνη. Δηλαδή, και μόνο που συνδέει την ευχαρίστηση που έχει με μία οθόνη την ώρα που τρώει, αντί να το συνδέει με το φαγητό, πόσο διαδεδομένη συνδέει με την οθόνη. Την ώρα που κλαίει και του το δίνουμε, τότε συνδέει την παρηγοριά με την ηλεκτρονική συσκευή. Και αν σκεφτούμε λίγο ότι γινόταν παλαιότερα και με το τσιγάρο που λέγαμε, με τον καφέ πρέπει να καπνίσω. Ναι, αυγό, νεύρα, πρέπει να καπνίσω. Όταν είμαι στενοχωρημένος πρέπει να καπνίσω. Ακριβώς αυτό κάνει ένα μωρό παιδί που σε αυτή την ηλικία που αναπτύσσεται το εγκέφαλός του είναι πάρα πολύ επιρρεπής στο να συνδέει τέτοια πράγματα. Άρα κάθε του απόλαυση την έχει συνδέσει με μια ηλεκτρονική συσκευή. Τώρα, νομίζουμε ότι τα παιδιά αυτά αποκτούν σχέση με την τεχνολογία. Άρα αυτό θα είναι ξεφτέρι άμα μεγαλώσει. Ναι, χάκετ τα ονομάζουν. Ναι. Ό,τι σχέση έχει αυτό το παιδί με την τεχνολογία, που βλέπει βίντεο στο YouTube ή παίζει ένα ηλεκτρονικό παιχνίδι, είχαμε και εμείς όταν βλέπαμε τηλεόραση τη Χάιντι και τον αστυνόμο Σαΐνι. Δηλαδή, καμία σχέση. Καμία σχέση. Αν θέλουμε να έχει σχέση το παιδί μας με την τεχνολογία, τότε θα πρέπει να γίνει δημιουργικό. Θα πρέπει να ασχοληθεί με τον προγραμματισμό, με τη ρομποτική. Δεν φτάνει απλά να ξέρει να φτιάξει ένα προφίλ ή να κάνει like. Η Ελλάδα είναι τελευταία σε ψηφιακές δεξιότητες, ό,τι αφορά και τους ενήλικες, αλλά και τα παιδιά μας. Αλλά δεύτερη στιγμή, είπες. Έτσι. Άρα δεν έχουμε ψηφιακή παιδεία, ψηφιακό γραμματισμό. Δεν είμαστε κοντά στη τεχνολογία. Τα παιδιά είναι απλά παθητικοί χρήστες ψηφιακών προϊόντων. Δεν αναπτύσσουν κριτική σκέψη. Άρα λυπάμαι γιατί πολλές φορές παρουσιάζουν ότι αυτοί που οι gamers, ότι θα το κάνουν επάγγελμα, που βγάζουν λεφτά, θα σπουδάσουν. Τα παιδιά που παίζουν δηλαδή παιχνίδια, ναι, online. Ναι, αυτά τα παιδιά δεν θα μπορέσουν να σπουδάσουν. Και υπάρχει κι άλλος ένας μύθος, νομίζουμε πάντα ότι η σχολική καριέρα των παιδιών ξεκινάνε την πρώτη μέρα που θα πάνε στο δημοτικό. Το αφήνουμε στην δασκάλα και λέμε έχουμε αγωνία, το παιδί μου θα πάει καλά στο σχολείο, θα είναι καλός μαθητής.
Αυτό που δεν ξέρουμε ως γονείς είναι ότι την πρώτη μέρα ήδη το παιδί έχει προδιαγεγραμμένο αν θα σπουδάσει. Με ποιο τρόπο? Όλες οι δεξιότητες που χρειάζεται για να πάει καλά στο σχολείο τις έχει αποκτήσει περίπου μέχρι τα 6-7. Μετά μπορούν να γίνουν σίγουρα παρεμβάσεις και βελτιώσεις, όμως αν το παιδί σε αυτά τα προηγούμενα χρόνια είναι πολύ μπροστά σε μία οθόνη και έχει χάσει όλες τις δεξιότητες, όπως το να μοιράζεται, συναισθηματική νοημοσύνη, κοινωνική νοημοσύνη, η οθόνη προκαλεί διάσπαση προσοχής και υπερκινητικότητα, αυτό είναι αποδεδειγμένο από έρευνες, άρα το παιδί δεν μπορεί να κάτσει σε μία καρέκλα να παρακολουθεί. Δεν μπορεί. Να δει το μάθημα. Δεν μπορεί. Επίσης δεν έχει ικανότητα επικοινωνίας. Δεν μπορεί να σχετιστεί με συνομήλικους, δεν μπορεί να σχετιστεί με τη δασκάλα. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικοί παράγοντες και για τη σχολική του επίδοση, αλλά και αργότερα για τη ζωή του. Είναι σαν να έχουμε πάρει έναν άνθρωπο από τη σύγχρονη κοινωνία, το σημερινό πολιτισμό, να τον έχουμε βάλει μέσα σε μία σπηλιά και να του έχουμε πει τώρα εσύ μεγάλωσε μόνος σου. Και έλα μετά από λίγο έτσι, να αλληλεπιδράσει με τους άλλους ανθρώπους γύρω σου. Δεν θα ξέρει να το κάνει. Έτσι. Και όχι απλά τον έχουμε βάλει στη σπηλιά να κάθεται, γιατί μπορεί εκεί να κάτσει, να σηκωθεί, να περπατήσει, να χρησιμοποιήσει τα χέρια του κάτι να κάνει, να βάλει το μυαλό του σε λειτουργία για να δει πώς θα επιβιώσει. Το έχουμε βάλει και τα χέρια σε μια συγκεκριμένη θέση και στάση. Και το σώμα επίσης. Ακόμα και τα μάτια του. Εδώ. Έτσι. Δεν βλέπει παραπέρα. Άρα το έχουμε περιορίσει σαν να το έχουμε βάλει μέσα σε ένα καλούπι. Το υπνοτίσαμε αυτό. Δηλαδή έχουμε κοιμήσει το παιδί στην ταβέρνα που θα έπρεπε να τρέχει, να παίζει. Το υπνοτίσαμε. Και μετά, ο εθισμός δεν είναι μόνο η ώρα που παίζει το παιδί, γιατί πολύ συχνά με ρωτάνε για χρόνους. Δεν είναι τόσο ο χρόνος που θα παίξει, είναι πόση ώρα απασχολεί το μυαλό του, πόση ώρα προσπαθεί λίγο ακόμα μαμά. Ή μιλάει για ώρες τον ήρωα. Για ώρες μπορούν να το κάνουν αυτό. Ναι. Μιλάει για τον ήρωα, τι έκανε, πόσους πόντους πήρε. Επίσης, τα κορίτσια εθίζονται πολύ στα social media, στα likes. Είναι σημαντικό για αυτά. Αυτό. Είναι και αυτό ένα είδος εθισμού. Ναι, και είναι κανονικός εθισμός. Ναι, είναι. Και προκαλεί πολύ συχνά και αισθήματα κατάθλιψης, διότι συνδέουμε αυτή την αποδοχή που έχουμε με τα likes με το πόσο αποδεκτοί είμαστε από τους άλλους. Δηλαδή, ανεβάζω μια φωτογραφία και δεν παίρνω πολλά likes, οπότε νιώθω ότι δεν με αγαπάνε. Επίσης υπάρχουν, αυτά όλα έχουν ονομαστεί, είναι πλέον διαταραχές, ο φόβος του να μείνω χωρίς κινητό. Mm-hmm. Νομοφόβια λέγεται, δηλαδή πόσο δρόμο θα πάω για να πάρω το κινητό μου, αν το έχω ξεχάσει, μη μείνω από μπαταρία, μη δεν έχω σήμα. Ίντερνετ, ναι. Και ο φόβος του να μην είμαι εκεί, δηλαδή μία φίλη μου δημοσιεύει κάτι και τα παιδιά έχουν ένα άγχος, μη δεν είναι εκεί να το δουν ή να το σχολιάσουν. Άρα υπάρχει μια συνεχής διάσπαση προσοχής. Ο έφηβος την ώρα που τρώει έχει το μυαλό του πότε θα μπει να δει το κινητό του, να δει τα μηνύματά του. Τσεκάρει συνεχώς. Άρα αυτό προκαλεί μια διάσπαση προσοχής. Και η αλήθεια είναι ότι όταν εθιστούμε στον ψηφιακό κόσμο, ο πραγματικός κόσμος μας φαίνεται λίγο μαύρος. Δηλαδή όλα αυτά τα γραφικά, τα ωραία, δεν μπορούν να ανταγωνιστούν έναν πραγματικό κόσμο που η αλήθεια είναι ότι στα παιδιά μας δεν έχουμε δώσει την ευκαιρία να το γνωρίσουν. Τα δέντρα, τη φύση, το παιχνίδι έξω. Ναι, όταν ένα παιδί μεγαλώνει στο διαμέρισμα και το μόνο του παιχνίδι ενδεχομένως είναι μέσα στο ίδιο το διαμέρισμα, να παίξει με τα παιχνίδια του ή να κάνει κάτι άλλο, έτσι, είναι πολύ εύκολο να ξεφύγει μέσα από τον ψηφιακό κόσμο. Έτσι. Θεωρείς ότι αν τα παιδιά μας τα εκθέταμε περισσότερο στις πραγματικές ομορφιές αυτού του τόπου. Τα παίρναμε, τα πηγαίναμε στη θάλασσα, τα πηγαίναμε σε ένα δασάκι, τα πηγαίναμε έξω στη φύση, να περπατήσουν, να ανέβουν ένα βουνό, να ζήσουν όλο αυτό το πράγμα. Θα τα τραβούσαμε πιο εύκολα μακριά από τις οθόνες. Είπες ακριβώς τη συνταγή, αποδεδειγμένα, ναι. Η φύση, το παιχνίδι, η μουσική, είναι όλα αυτά που αυξάνουν τη φυσική ντοπαμίνη του παιδιού και δεν έχει ανάγκη. Είναι η λειτουργία που γίνεται κανονικά στο σώμα. Δεν είναι ότι άσχεται στη ωραία που είναι. Όταν παίρνουν ναρκωτικά που αυξάνεται η ντοπαμίνη στον εγκέφαλο, ακριβώς το ίδιο συμβαίνει σε ένα παιδί. Την ώρα που παίζει το ηλεκτρονικό παιχνίδι, αυξάνεται η ντοπαμίνη του, νιώθει μια τεράστια ευχαρίστηση και όταν του το στερήσουμε, νιώθει αυτό το αίσθημα ότι δεν είναι ευτυχισμένο. Ενώ υπάρχουν φυσικοί τρόποι που μπορούμε να αυξήσουμε την ντοπαμίνη στο παιδί μας. Και όταν αυτό γίνει από πολύ μικρή ηλικία, το παιδί θα μάθει να παίζει, να αυτοαπασχολείται, να μοιράζεται. Τότε φυσικά δεν είναι επιρρεπής τόσο στον εθισμό όσο ένα μικρό παιδάκι. Και να πω λίγο εδώ ότι λέμε ότι είμαστε
Είμαστε το άθροισμα των επιλογών μας, λένε κάποιοι. Ό,τι αφορά τα παιδιά, τα παιδιά είναι το άθροισμα των επιλογών που κάνουν οι γονείς τους γι' αυτά. Θεωρώ, μπορεί να ακούγεται ακραίο, αλλά όταν ένα παιδάκι ενός-δύο ετών εκτίθεται πολύ συχνά σε οθόνες, αυτό είναι ένα έγκλημα εξαμελίας που κάνουν οι γονείς και θα έπρεπε η πολιτεία να παρέμβει σε αυτό το πράγμα. Είσαι πολύ αυστηρή με αυτό, αλλά νομίζω ότι τα δεδομένα οδηγούν σε αυτή την κατεύθυνση. Ναι, να πω γιατί. Γιατί χώρες που είναι πολύ μπροστά από εμάς σε αυτά τα θέματα, η Αμερική που μέσα στη τεχνολογία την έβαλε παντού, στα σχολεία, ήδη έχει αρχίσει και το μαζεύει. Βλέπουμε τις συνέπειες στα παιδιά τους. Βλέπουμε πολλά ψυχικά νοσήματα που συνδέονται με αυτό. Βλέπουμε πολλά μυοσκελετικά νοσήματα, ψυχοθεραπείες, αναπτυξιακά πράγματα στα παιδιά που έχουν θέματα. Οπότε ήδη εκεί. Το έχουν δει το κύμα. Έτσι. Και εμείς είμαστε τυχεροί γιατί μπορούμε να μάθουμε από τα δικά τους λάθη. Επίσης, βλέπουμε τις επιπτώσεις εκτινοβολίας. Είδα ένα περιστατικό κάποια στιγμή που με συγκλώνησε. Είμαι σε μια εκδήλωση που είναι για παιδάκια. Μια μαμά στο κοινό παρακολουθεί με το μικρότερό της παιδί την εκδήλωση που συμμετέχει το μεγαλύτερο παιδί. Η μαμά ασχολείται με το κινητό, όπως πολλοί από εμάς, σε μια εκδήλωση που μπορεί να βαριόμαστε και λίγο. Αρκετή ώρα μέχρι που το παιδάκι της ξαπλώνει στην ποδιά της και αποκοιμιέται. Και η μαμά βάζει το κινητό πάνω στο κεφάλι του μικρού παιδιού, πάνω στο αυτί του και συνεχίζει και ασχολείται με αυτό για όση ώρα είναι η εκδήλωση. Τι έκανε λοιπόν εκείνη τη στιγμή στο παιδί? Ακτινοβολεί το κεφάλι του παιδιού και δεν μπορώ να πιστέψω ότι μια μαμά που πάει το παιδί της σε μια εκδήλωση νοιάζεται. Είμαστε οι μαμάδες που αλήφουμε τα παιδιά με αντιλιακό από πάνω μέχρι κάτω, από το Μάη μήνα μέχρι τον Οκτώβριο. Δηλαδή δεν είναι η Ελληνίδα μαμά και ο Έλληνας μπαμπάς. Είμαστε προστατευτικοί. Έτσι, πάρα πολύ. Προστατευτικοί. Είναι όλα για το παιδί μου. Το να το βάλω εγώ εδώ και να στο έχω εκείνη στο εδώ, δεν το βλέπω ότι σου κάνει κακό, δεν βλέπω τι κάνει. Ποια είναι πια αυτή η ακτινοβολία, βρεοδούλα, θα σου πει τώρα, και τι κάνω, δεν ενοχλώ κανέναν. Έτσι. Επιστημονικά όμως έχει καταγραφεί. Ναι, είναι. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το έχει κατατάξει στα πιθανώς καρκινογόνα, λόγω του ότι τα πειράματα γίνανε σε ποντίκια. Όμως τώρα δέχεται πιέσεις να μπει στα αποδεδειγμένα καρκινογόνα και οι ακτινοβολίες από Wi-Fi και από τα κινητά. Ερώτηση, εσύ που τα ξέρεις αυτά τώρα. Με το Wi-Fi, ας πούμε, τα δίκτυα, που θέλουμε όλοι, προσπαθούμε και επιθυμούμε να είμαστε κάπου που υπάρχει Wi-Fi και θα το βάλουμε και στο σπίτι μας, το router, να έχει Wi-Fi όλο το σπίτι και πάνω και κάτω και στην αυλή και στον καράζ και στο υπόγειο, άμα γίνεται. Να είμαστε σε πόλεις, οι Δήμοι κάνουν την προσπάθεια αυτή να έχουν, να δίνει δωρεάν Wi-Fi σε όλο τον κόσμο. Είμαστε από πάνω, μας, ας πούμε, υπάρχει ένα τεράστιο πλέγμα. Αυτό μας εξυπηρετεί, γιατί έχουμε παντού ίντερνετ και είμαστε online κάθε ώρα και κάθε στιγμή. Στον οργανισμό μας τι κάνει? Είναι τόσο επικίνδυνο? Εγώ δεν είμαι ειδική να μιλήσω ακριβώς για την τεχνολογία, αλλά από έρευνες που διαβάζω και επειδή ασχολούμαι πολύ με το θέμα, οι ειδικοί λένε ότι αποδεδειγμένα είναι καρκινογόνες οι ακτινοβολίες. Τώρα το σίγουρο είναι ότι όταν αυτό το κρατάμε πάνω μας, γιατί μου λένε εντάξει κλείνω εγώ, αλλά έχει ο γείτονας. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο όταν ένας έφηβος το έχει στη τσέπη του, το έχει στο σώμα του τόσες ώρες. Και να πω λίγο ότι το ότι τα παιδιά φέρνουν τα κινητά στα σχολεία, γιατί έχω εμπειρία το τι συμβαίνει στα σχολεία, ο νόμος εδώ και μερικά χρόνια απαγορεύει την κατοχή κινητών στα σχολεία και για μένα το κάνει πολύ καλά για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι η ακτινοβολία. 25 κινητά, δηλαδή από τους μαθητές μέσα σε μία τάξη, ακόμα και στο αθόρυβο, καταλαβαίνουμε ότι τα παιδιά ακτινοβολούνται 7 ώρες την ημέρα. Θα μπορούσαμε να το γλιτώσουμε αυτό, φυσικά και ο εκπαιδευτικός ακτινοβολείται. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο είναι ότι τα κινητά δεν είναι τηλέφωνα. Είναι κάμερες βιντεοσκόπησης, είναι φωτογραφικές μηχανές και είναι απευθείας συνδεμένες στο διαδίκτυο ανά πάσα στιγμή. Με ένα πολύ απλό κλικ, ένα παιδί μπορεί να φωτογραφηθεί στις τουαλέτες, μπορεί να βιντεοσκοπηθεί, τα έχουμε δει, ναι, όμως, και να δημοσιευτεί αυτό το βίντεο στο διαδίκτυο. Όμως, τι γίνεται, έχουμε φαινόμενα διαδικτυακού εκφοβισμού πολύ έντονα τα τελευταία χρόνια και το φαινόμενο του sexting, δηλαδή το ότι μοιράζονται μεταξύ τους τα παιδιά φωτογραφίες προσωπικού χαρακτήρα. Τι συμβαίνει όμως? Λόγω της έκτασης του διαδικτύου και της μονιμότητάς του, αυτά θα υπάρχουν εκεί για πάντα. Και θα μπορεί να τα βλέπουν ακόμα και τα εγγόνια του παιδιού
για πάρα πολλά χρόνια. Φεύγει από το στενό περιβάλλον. Γι' αυτό βλέπουμε δυστυχώς πολύ συχνά και αυτοκτονίες που σχετίζονται με τον διαδικτυακό εκφοβισμό, αλλαγή σχολικού περιβάλλοντος. Όμως μόλις το παιδί πάει στο καινούργιο του σχολείου, ήδη έχουν δει τις φωτογραφίες του. Το φαινόμενο δηλαδή αυτό είναι πλέον ανεξέλεγκτο. Έχουμε δώσει ένα όπλο στα παιδιά, χωρίς να έχουμε αντιληφθεί πόσο εύκολο είναι να πέσει θύμα το δικό μας το παιδί. Ροδούλα, ξέρεις ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα σε όλο αυτό, πώς μπορώ να το διαπιστώσω από τη δική μου την πλευρά? Το πρόβλημα είναι ότι απολαμβάνουμε κι εμείς οι ίδιοι τη χρήση και την κατοχή αυτού του όπλου. Όταν είμαστε όλη την ώρα σε ένα κινητό και βυθιζόμαστε, ακόμα κι εμείς οι ενήλικες, βυθιζόμαστε στο κινητό μας, είτε αυτό είναι social media, είτε οτιδήποτε άλλο, και θέλουμε να το έχουμε μονίμως δίπλα μας, γιατί δεν ξέρω τι νιώθουμε. Νιώθουμε κάτι όταν το έχουμε δίπλα μας, ότι μας ανοίγει ένα παράθυρο, δεν ξέρω τι. Το παράδειγμα που δίνουμε εκείνη τη στιγμή στα παιδιά μας αναιρεί οτιδήποτε και αν τους πούμε στη θεωρία. Άρα πρέπει πρώτα απ' όλα εμείς να βάλουμε όρια στον εαυτό μας, αυτή την αίσθηση έχω, και να πούμε: μπαίνω στο σπίτι, το κινητό μένει εκεί. Δεν το κουβαλάω μαζί μου ακόμα και στην τουαλέτα. Δεν το έχω στο νου μου όλη την ώρα. Εννοείται ότι θα περάσει και λίγο χρόνο, θες να κάνεις και στο socialize το δικό σου, ναι, δεν είναι μεμπτό. Κάν το όμως στο δικό σου προσωπικό χρόνο. Και όχι όταν είσαι με τα παιδιά. Όχι να είσαι. Ναι, ναι, τι μου πες, ναι, δύο λεπτά, γιατί θέλω να στείλω ένα mail, να απαντήσω στη φίλη μου κτλ. Ναι. Σίγουρα το πρότυπο είναι πάρα πολύ ισχυρό και παίζει ρόλο στο τι θα κάνουν τα παιδιά μας. Όμως, επειδή θέλω λίγο να πενοχοποιήσω το γονιό. Ο γονιός μπορεί να πιει και ένα κρασάκι, αν και δεν θεωρείται καλό ούτε για τα παιδιά, ούτε δεν θεωρείται καλό πρότυπο. Όμως το κρασάκι αυτό που πίνει δεν το δίνει στα παιδιά του. Να, δεν είναι οι ίδιες οι επιπτώσεις. Υπάρχει όριο ηλικίας στο πότε θα δώσουμε στα παιδιά μας ένα αυτοκίνητο να οδηγήσουν. Υπάρχει όριο ηλικίας για πάρα πολλά πράγματα. Όμως για το διαδίκτυο ή για τις ηλεκτρονικές συσκευές μας φέρανε ένα κινητό. Δεν μας είπαν ένα όριο ηλικίας, γιατί είχαν το λόγο τους. Δεν περιμένανε το χαμό που θα γίνει. Και εμείς είπαμε είναι δώρο Χριστουγέννων. Δεν μας είπε κανείς ότι επιτρέπεται σε παιδιά κάτω από 14, γιατί αυτές είναι οι νέες οδηγίες. Εμείς γεμίσαμε τα παιδιά μας κινητά. Αυτού έχουν συμφέροντα, προφανώς δεν τους συμφέρει να μας πούν ότι βλάπτει. Άρα, να πούμε ότι δεν είναι απαραίτητο. Είναι πολύ καλό ο γονιός να έχει μια υγιή σχέση, γιατί θα αφιερώσει και περισσότερο χρόνο και στη σχέση με τα παιδιά του και στην οικογενειακή ζωή. Θα πάει και μια βόλτα, θα κάνει κάτι διαφορετικό. Όμως δεν σημαίνει ότι αν ο γονιός για κάποιο λόγο πρέπει να χρησιμοποιεί αυτή τη συσκευή, ή δεν είναι οι ίδιες οι συνέπειες. Ακριβώς. Δεν είναι οι ίδιες. Ακριβώς. Όριο στα πάντα όμως. Είναι πολύ σημαντικό. Ενημερωθείτε. Εδώ με τη Ροδούλα είπαμε κάποια πράγματα. Υπάρχουν και άλλα τόσα πολλά και φαντάζομαι και απορίες είναι πολλές περισσότερες των γονιών. Ροδούλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν μπορώ ήταν να χρήσιμα πω λίγο όλα αυτά. Ότι κάνω μια προσπάθεια στο ίντερνετ με το Safe Kids Project, mm-hmm. το οποίο χρησιμοποιώ τα καλά του διαδικτύου και το πώς μπορώ να επικοινωνήσω με τον κόσμο, γιατί το να πηγαίνω στα σχολεία να μιλάω δεν ενημερώνω τόσο πολύ όσο θα ήθελα. Μέσα από το Safe Kids Project ενημερώνω τον κόσμο, στέλνω υλικό, βίντεο, άρθρα και είναι και μια ομάδα γονέων όπου θέλουμε να ανταλλάσσουμε απόψεις, γιατί μεταξύ μας μπορούμε να βοηθάμε ο ένας τον άλλο. Και μέσα στο φυσικό μας περιβάλλον, στον ψηφιακό κόσμο. Ναι, αυτό, να το χρησιμοποιήσουμε για καλό σκοπό. Safe Kids Project, πάρα πολύ ωραία. Ροδούλα, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Πολύ χρήσιμα όσα είπαμε σήμερα. Να είσαι καλά, Αντρέα. Ευχαριστώ να τα. Ευχαριστώ και να τα πω και σωστά, γιατί μπερδεύω και τα λόγια μου, θέλοντας να κλείσω γρήγορα. Όλα αυτά εύχομαι να ήταν χρήσιμα για εσάς. Για μένα, σαν μαμά, ήταν αρκετά. Μπήκαν αρκετές πληροφορίες στο κεφάλι. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ, χωρίς σκοτούρες. Εμείς, εντάξει, είπαμε να σας προβληματίσουμε λίγο, αλλά ήρθαμε να δώσουμε και λύσεις. Τα φιλιά μας, τα λέμε το επόμενο Σάββατο. Γεια σας.